Πάμε να γκραϊντάρουμε το Bounty Hunter Role που δίνει χρυσό στο Red Dead Online και θα είναι ζόρικα τα πράγματα, ειδικά αν είσαι νέος στην αρχή, αλλά θα δεις tip για να γίνει εύκολο. Αφού έχεις μαζέψει 15 μπάρες χρυσού σε κανονικούς μήνες, μπορεί όμως να είναι και σε μήνα με έκπτωση, οπότε θα δώσει λιγότερα. Σε κάθε περίπτωση θα έρθεις εδώ στον πίνακα, σε οποιοδήποτε αστυνομικό τμήμα, να αγοράσεις το Bounty Hunter License. Και θα μπορείς να ξεκινάς με τα $1 Bounty και μετά το level 5 στο Roll XP θα σου εμφανίζονται και τα $2 Bounty. Που η πληρωμή δεν θα είναι σε 1 και 2 δολάρια, ενώ με άλλες 15 μπάρες χρυσού θα αγοράσεις το Prestigious Bounty License και θα τα δούμε όλα σε λίγο, μαζί με πολλά χρήσιμα tips. Αλλά πρώτα θα δούμε τα Legendary Bounties που δίνουν τα πιο πολλά cash και τα ξεκινάς στη δεξιά εικόνα, πατάς το τρίγωνο και από εδώ διαλέγεις Eta Doyle, τίποτα άλλο, επειδή είναι δύσκολα mission και στην αρχή θα γκραϊντάρεις μόνο αυτό, την Eta Doyle δηλαδή. Πολύ σημαντικό, να έχεις έτοιμο χρονόμετρο από ένα κινητό και αφού τελειώσει το cutscene, εδώ που σου μιλάνε οι δύο πράκτορες και εμφανιστούν τα κίτρινα γράμματα από κάτω, ξεκινάς το χρονόμετρο. Όπως εισπονάρει το παιχνίδι, εκεί που κοιτάς, υπάρχει ένα τούνελ. Εγώ πάω εδώ από το πλάι γύρω-γύρω, αλλά μπορείς να πας ευθεία και θα βρεθείς στο άνοιγμα του τούνελ. Εκεί θα πας να κρυφτείς όπως βλέπεις εδώ, μέχρι να εμφανιστούν τα κόκκινα σημάδια στο χάρτη. Πριν ξεκινήσεις να έχεις max το health και το stamina, πολύ σημαντικό. Εάν έχεις φτάσει στο level, αγόρασε και το Reinforced Lasso. Και από Tonic να έχεις αγοράσει μερικά Health Cure με 2,5 δολάρια. Τώρα πας στο σημείο αυτό και μένεις κυμμένος χωρίς να βγάλεις όπλο. Δεν κρατάς τίποτα, δεν πίνεις Tonic. Γενικά δεν κάνεις τίποτα εκτός από να κουνήσεις λίγο το stick για να μην θεωρεί το παιχνίδι ότι κάνεις AFK. Τώρα έχουν εμφανιστεί στο χάρτη τα κόκκινα σημάδια που είναι η ETA και η συμμορία της, αλλά δεν βλέπεις τα NPC στο hard difficulty. Τα πιο χαμηλά difficulty θα φαίνονται τα NPC κανονικά. Τέλος πάντων θα εμφανιστεί μόνο το σημάδι του Bounty στο χάρτη, που είναι η πραγματική Eta Doyle και περίμενε μέχρι το 4 και 15 στο χρονόμετρο. Και από αυτό το σημείο υπάρχει μια άλλη μέθοδος να τρέξεις να την πιάσεις με το λάσο γρήγορα και δεν θα σε πυροβολήσουν. Αλλά εδώ θα σου δείξω με άλλο τρόπο. Αφού σου δείξει αυτά τα γράμματα και θα λέει Get out of here right now, εσύ περίμενε, μην πας πουθενά, περίμενε ακόμα λίγα δευτερόλεπτα. Κοίτα στο χάρτη που απομακρύνονται και σταθεροποιούνται σε ένα σημείο και τότε σήκω και προχώρα. Περπάτα αργά προς το μέρος όπως πάγω, μην τρέχεις και αυτό θα είναι περίπου στο 4 και 40. Πιέσεις ένα health tonic κάπου εδώ πέρα, όχι πιο έξω από αυτές τις πόρτες, γιατί θα σε ακούσουνε. Περπάτα κανονικά, μην τρέχεις και η ETA θα είναι ακίνητη πάνω στην άμαξα. Υπάρχει πιθανότητα να είναι λίγο πιο μπροστά και αριστερά, σε αυτό το σημείο. Εάν είναι να πας από εκεί θα πας κυφτός, γιατί σε βλέπουν εδώ από αυτό το άνοιγμα. Αλλιώς έρχεσαι όπως βλέπεις εδώ πέρα, σιγά σιγά, τσέκαρε πως έρχονται άμαξες και περαστική με άλογα. Αφού τσεκάρεις την κυκλοφορία και δεις ότι δεν έρχεται κανείς, βρες ένα σημείο που να μπορείς να σε μαδέψει με το λάσο και να λοκάρει. Τράβα την προς τον τοίχο για να καλυφθείς, επειδή όταν σε καταλαβαίνουν τρως σφαίρες και κάνουν πάρα πολύ damage. Όταν τραβάς με το σκηνή, κρατάς πατημένο και το L2 και το L3 ταυτόχρονα και δεν τα αφήνεις. Ακόμα και όταν πατάς το Hog Die, αυτά τα έχεις πατημένα μέχρι να τελειώσει το animation, όπου θα είναι πια δεμένη και τότε τα αφήνεις. Τώρα προσοχή στο προηγούμενο σημείο που πας να τη δέσεις και θα είναι πάνω στην άμαξα. Δες εδώ, περνάει μια άλλη άμαξα μπροστά. Αυτή λύνεται και εδώ ήμουν τυχερός που κατάφερα να την ξαναπιάσω πολύ γρήγορα και εκεί που με πυροβολούσανε δεν πέθανα. Πήγα πίσω από τον τοίχο να καλυφθώ. Αλλά είναι πολύ πιθανό να σκοτώσουν και πρέπει να κάνεις restart και να περιμένεις άλλα 4 λεπτά. Αφού τη δέσεις εδώ πέρα σε αυτό το σημείο, η συμμορία της δεν σε κυνηγάει. Την κουβαλάς προς τα μέσα, πονάει στο άλογο σου. Τη βάζεις πάνω στο άλογο, ψηρείς εδώ πέρα για τους πράκτορες που συνήθως θα είναι και οι δύο σκοτωμένοι, αλλά όχι πάντα. Όταν τους λουτάρεις έχουν λίγα λεφτά, αλλά εδώ ένας μου έδωσε και collectible alcohol. Γι' αυτό και στο βίντεο με τα tip για αρχάριους είχα προτείνει ο δεύτερος ρόλος που θα αγοράσεις να είναι ο collector που σου δίνει και XP
για κάθε collectible και κάποια στιγμή θα συμπληρώσει και συλλογή για να πουλήσεις, χωρίς να κάθεσαι να τα ψάχνεις. Γιατί τα βρίσκεις εδώ πέρα που λουτάρεις. Από αυτό το σημείο η ETA μπορεί να λυθεί και να αρχίσει να τρέχει, ειδικά αν δεν την έχεις δέσει με το Rainforest Lasso, αλλά αν την κυνηγείς με το άλογο θα την προλάβεις πολύ γρήγορα και δεν πρέπει να σε ανησυχεί αυτό, αλλά δύο πράγματα. Πρώτον, να μην την παραδώσεις πολύ γρήγορα, γιατί κάτω από 6 λεπτά δεν θα πάρεις καθόλου χρυσό. Αυτό συμβαίνει και με όλα τα mission του RDO. Και θα πάρεις το μέγιστο αν την παραδώσεις στα 30 λεπτά. Εδώ έρχομαι στο δεύτερο σημείο που θέλει προσοχή, που είναι τα πολλά disconnection που συμβαίνουν σε αυτό το παιχνίδι δυστυχώς. Οπότε προτείνω να την παραδώσεις μεταξύ 12 και 16 λεπτά για να πάρεις αρκετό χρυσό, αλλά και να σιγουρεύσεις και τα cash που είναι γύρω στα 120 με 125 δολάρια για την Doyle σε κανονικές εβδομάδες. Αν αργήσεις πάνω από 16 λεπτά μπορεί να σου γίνει και disconnection, οπότε χάνεις χρόνο, υπολόγισέ το και εσύ περίπου ποια είναι τα όρια σου. Γενικά τα Legendary Bounty δίνουν το πιο πολύ κασέρι από τα υπόλοιπα απλά Bounty, αλλά έχουν cooldown 48 λεπτά. Και μου θυμίζουν και το Casino Heist από το GTA Online και για το cooldown που είναι ίδιο και επειδή παίρνεις καλά λεφτά. Και επίσης και ότι δεν θα φαίνονται και τα NPC στο χάρτη. Όπως γίνεται στο Casino, εδώ πέρα στην Doyle και στα Legendary Bounty θα γίνεται μετά το τέταρτο mission που θα κάνεις και ανεβαίνει το difficulty αυτόματα. Οπότε θα πρέπει να μάθεις πως φωγουνάρουνε, αλλιώς θα πεθαίνεις πάρα πολύ εύκολα. Αυτό σε περίπτωση που θες να κάνεις και τα υπόλοιπα. Ο ρόλος του Bounty Hunter είναι ο μόνος τρόπος να αποκτήσεις την ικανότητα να πυροβολάς και με τα δύο χέρια. Αλλά το second holster ξεκλειδώνει μετά το level 25. Ενώ υπάρχουν και άλλα διάφορα ενδιαφέροντα πραγματάκια. Από αυτό το ρόλο μπορείς να ξεκλειδώσεις. Αλλά πάμε τώρα να δεις tip που δεν υπάρχουν πουθενά. Και ξεκινάω με τα $1 mission που δεν δίνουν $1 όπως σου είπα. Απλά είναι το tier που έχουν, είναι το πιο χαμηλό tier σε πληρωμή. Είναι το βασικό payout, αλλά χρυσό θα παίρνεις σε όλα και πάντα εξαρτάται από το χρόνο που κάνεις μέσα στο mission. Τα $1 όταν τα ξεκινούσα από το Annisberg ή το Van Horn, μου έβγαζε σαν mission να πάρω το bounty από μία άμαξα, που είναι από τα πιο εύκολα mission, θα το έχεις συνηθίσει κιόλας και από τα free roam mission. Εκεί σκοτώνεις 3-4 καβαλάριδες που συνοδεύουν, μετά αφήνεις τους δύο που είναι που οδηγάνε την άμαξα, ο ένας θα είναι ο bounty, σημαδεύεις με το λάσο και κάποια στιγμή θα πιέσεις το bounty. Μετά από το 3 level στα XP του roll θα μπορείς να ξεκλειδώσεις και ένα ability όπου ο bounty θα φαίνεται κόκκινος, με άλλο χρώμα δηλαδή από τα υπόλοιπα NPC. Οπότε και αυτό θα σε βοηθήσει. Τώρα στο Saint-Denis δεν μου βγάζει αυτό με την άμαξα, μου βγάζει άλλα mission, όπως να πάω σε κάποιο κτίριο. Εδώ όμως μην κατέβεις από το άλογο, επειδή ο bounty μπορεί να αρχίσει να τρέχει. Κάτσε πάνω στο άλογο, σκότωσε τα NPC που θα σου έρχονται και πάντα να κοιτάς το χάρτη. Επειδή ο bounty κάποια στιγμή θα φύγει, θα αρχίσει να τρέχει και θα πάει πολύ μακριά. Αν δεν είσαι πάνω στο άλογο. Και εκεί μπορεί να λύσει και το mission, αν απομακρυνθεί πολύ. Και δεν θα πάρεις λεφτά χρυσό, θα πάρεις τα 3 του καράμπελα. Αφού πιάσεις το bounty και έχεις πολύ χρόνο όπως εδώ πέρα, σκότωσε τα NPC που έρχονται για να λουτάρεις, να παίρνεις περισσότερο χρυσό. Θα παίρνεις και περισσότερο χρυσό στο τέλος επειδή αργείς να τελειώσει το mission και υπολόγισε να έχεις περίπου 3 λεπτά στη διάθεσή σου για να οδηγήσεις μέχρι το σερίφι. Όσο λουτάρεις μπορεί να λυθεί ακόμα και με το Rainforest Lasso Bounty, αλλά αν έχεις το νου σου και θα το προλαβαίνεις. Πάμε τώρα σε άλλη περίπτωση mission που θα σου γράφει Find a Scouting Spot όταν θα πηγαίνεις στο σημείο που σε στέλνει. Αυτό σημαίνει ότι ο Bounty δεν βρίσκεται εδώ πέρα, αλλά θα έρθει σε λίγο. Οι πιο έμπειροι YouTubers σου λένε ανέβα σε ένα κτίριο, κρύψου να μην σε βλέπουνε και σε λίγο που θα έρθει ο Bounty θα καταλάβεις ποιος είναι. Αλλά αυτοί είναι έμπειροι, ξέρουν να χιλάρουν με tonic γρήγορα. Εσύ όμως θέλει να το κάνεις πιο εύκολα και ο εύκολος τρόπος για αυτό το mission είναι να κάθεσαι πάνω στο άλογο σου, χωρίς να είσαι κοντά στα NPC της συμμορίας και σε καταλάβουνε. Θα περιμένεις εδώ. Όταν έρθει ο Bounty πυροβολάς κάποιο NPC, όταν γίνει αυτό ο Bounty θα αρχίσει να τρέχει, καβάλα στο άλογο και σαν τον προλάβεις τρέχοντας με το δικό σου άλογο. Τα άλλα NPC είναι με τα πόδια, δεν σε προλαβαίνουνε. Εγώ τον πρόλαβα, τον πάτησα εδώ πέρα και με το άλογο και βγήκε knockout. Υπάρχει άλλος τρόπος, θα δούμε μετά. Πάω να τον παραδώσω και εκεί πέρα πάω να μπω στο κτίριο της αστυνομίας
Συναντάω. Πέφτω κατά λάθος πάνω στον παππού του Tyson, τσαντίστηκε, επειδή τον έσπρωξα. Εν τω μεταξύ τα mechanics του Red Dead Online είναι πολύ καλύτερα από του GTA Online. Εδώ σε αυτό το παιχνίδι δεν υπάρχει το rocket spamming στο PvP, ούτε η κυριαρχία του sniper. Υπάρχει και στο RDO sniper, αλλά δεν είναι τόσο δυνατό και καθοριστικό για τις μάχες. Οπότε μου άρεσε πιο πολύ το PvP στο Red Dead Online, που γίνεται με πιστόλια, καραμπίνες και πιο old school καταστάσεις. Και αν σου άρεσε και εσένα, τότε το RDO είναι για σένα. Για Oppressor δεν λέω τίποτα γιατί μου αρέσει, βοηθάει στο γκραϊντάρισμα, αλλά δεν κάνω με Oppressor γρυφιές και τέτοια πράγματα. Τώρα, όσο ανεβαίνει σε επίπεδο, στα bounty μπορεί να σου βγάλει από 2 μέχρι 6 bounty να συλλάβεις σε κάποιο mission. Και εδώ, αν είναι 2 οι bounty για να πιάσεις, μπορεί να το κάνεις solo, γιατί θα γυρίσει το ένα ζωντανό, ο άλλος θα είναι δεμένος με το λάσο, θα πεθάνει, δεν σε νοιάζει. Πάλι θα πάρεις λίγο παραπάνω λεφτά. Αλλά προτείνω σε τέτοια περίπτωση να έχεις φτιάξει ποζέ και να έχεις αγοράσει και το Bounty Wagon πριν ξεκινήσεις αυτά τα mission. Γιατί το cash ανεβαίνει όσο πιο πολλούς bounty φέρεις και αν είναι και ζωντανή θα πάρεις ακόμα περισσότερα. Από τα $2 bounty θα ανεβαίνει και η δυσκολία. Τα NPC θα είναι πιο πολλά και δυνατά. Ακόμα και άγρια ζώα θα σου κάνουν επίθεση. Ενώ ο χρόνος θα είναι λιγότερος για να γυρίσεις τα bounty πίσω στο σερίφι. Και αυτό ίσως σημαίνει ότι δεν θα προλάβεις να λουτάρεις και πολλά NPC. Ο χρόνος δεν αφαίνεται από την αρχή του mission, αλλά όταν εμφανιστεί ο bounty θα εμφανιστεί και το χρονόμετρο. Και ένα πρόβλημα είναι και το άλογο που θα φεύγει όταν σκάνει πυροβολή δίπλα σου. Το οποίο θα σου χαρίσει μια hardcore εμπειρία, η οποία μπορεί να είναι και λίγο αγχωτική, αλλά είναι ωραία για το παιχνίδι. Και πιστεύω ότι αξίζει, αρκεί να μην γίνονται disconnect. Αυτή είναι η μεγαλύτερη φοβία όσων παίζουν αυτό το παιχνίδι. Και είναι ότι χειρότερο μπορεί να σου τύχει. Αν είσαι μακριά από το σερίφι, θα σου ποουνάρει και ένα bounty wagon να παραδώσεις, αλλά δεν έχει σχέση με αυτό που αγοράζεις και οδηγάς εσύ. Και έφτασα κιόλας rank 8 να κάνω spinning tricks με τα όπλα. Κάτσε να φάω και ένα καροτάκι εδώ πέρα που βρήκα. Ανεβαίνει και το level στις κάρτες όσο κάνεις κάτι, όσο παίρνεις XP. Αυτό είναι το νουμπάδικο build. Εδώ με έστειλε, σε αυτό το mission με έστειλε στο ίδιο μέρος που έπιασε και την Neta Doyle. Αλλά εδώ ο bounty είναι μέσα σε μια κλούβα. Βρίσκω και άλλο collectible, super. Τώρα, αν αγοράσεις το Prestigious License θα έχεις επιλογή για $3 bounty στο δεξί πινάκα και με το βελάκι θα βρίσκεις 2 από αυτά τα mission. Οπότε μέχρι να τελειώσει το cooldown πάντα θα υπάρχει ένα mission για να κάνεις. Τα 3 tier bounty είναι καλύτερα από τα $2 bounty σε όλες τις εκδοχές και πάμε να δούμε τις πιο σημαντικές. Αυτό που μου αρέσει να κάνεις ζημιά στο χωριό με το να τεινάρεις τα κόκκινα βαρέλια. Εδώ σκότωσε γρήγορα τα NPC που υπάρχουν για να προλάβεις να λουτάρεις μέχρι να έρθει ο bounty. Όταν έρθει θα σπονάρουν λίγα NPC ακόμα, τα σκοτώνεις για να έχεις τον χρόνο να τον δέσεις μέχρι να τελειώσει και το animation. Και από εδώ και πέρα πώς το βγάζει knockout. Εφόσον είναι δεμένος, τον κλωτσάς 6-7 φορές για να το βγάλεις knockout και να μην σου φεύγει όσο λουτάρεις. Για να το βαρέσεις, κοίτα από την αντίθετη μεριά και πάρα τον κύκλο. Και πρόσεχε γιατί οι γυναίκες θέλουν 1 με 2 χτυπήματα για να βγουν knockout. Αν τις βαρείς παραπάνω πεθαίνουν. Μία άλλη εκδοχή που στο $3 bounty είναι καλύτερα από τα $2 είναι να ψάξει για στοιχεία. Στα $2 αυτά τα mission μου σπάνε νεύρα ειλικρινά. Αλλά στα $3 είναι καλύτερα. Εδώ χρησιμοποιείς Dead Eye για να το βρεις. Από ποιο σημείο και να ξεκινήσεις αυτό το mission. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Οπότε προτείνω να αγοράσεις το Prestigious License για το Bounty. Μετά το Collector Roll, αφού αγοράσεις το Collector Roll. Και από εδώ και πέρα μαζεύεις χρυσό για Naturalist και Trader που θα τα κάνεις και αυτά ταυτόχρονα. Ένα lax. Για να συνεχίσεις έτσι στο Red Dead Online και να ξεκλειδώσεις όλα τα special ability, τα item, τα outfit. Για το RDO που είναι καλύτερο παιχνίδι από το GTA Online πιστεύω, αλλά δυστυχώς δεν έχει τόσα πράγματα να κάνεις, δεν έχει τόσα update όσα έχει το GTA Online και είναι προφανές ότι αυτό το παιχνίδι υπάρχει για να κάνει Rockstar πειράματα στο gameplay του GTA 6. Και σίγουρα θα δούμε πολλά από αυτά τα mechanics στο καινούριο παιχνίδι. Δηλαδή πολλά από τα mechanics του Red Dead Online θα περάσουν και στο GTA 6 μαζί με τη Luchadora. If you know, you know. Δεν μετάνιωσα που κάνω ένα διάλειμμα από το GTA Online παίζοντας Red Dead. Κάτω και εσύ αν έχεις μπουχτεί στο GTA Online. Αλλά θα επιστρέψουμε κάποια στιγμή στο παλιό αγαπημένο μας παιχνίδι και το καινούργιο update ίσως είναι μια ευκαιρία για να γίνει αυτό.
Επόμενο στόχο στο Red Dead να πάρω αυτό το άλογο μετά το level 20 στο Roll. Να τσεκάρω ότι όντως αυτό το άλογο δεν φοβάται σφαίρες, άγρια ζώα και τέτοια. Και να το προχωρήσω να δω πώς θα πάει. Και άμα βρω κάποια καινούργια tip, θα ανεβάσω καινούργια βίντεο για αυτό το παιχνίδι. Να είστε καλά και τα λέμε!